Έχεις σκεφτεί ότι αυτό που σε πονάει περισσότερο μπορεί να είναι και το μεγαλύτερό σου δώρο? Θα σου πω αμέσως τι εννοώ. Όσα προσπαθούμε να κρύψουμε, το άγχος, την αποτυχία, τη μοναξιά, αυτά είναι που μας δείχνουν προς τα πού πρέπει να κατευθυνθούμε για να κάνουμε την περισσότερη εσωτερική δουλειά. Ουσιαστικά αυτό που σου δείχνει ο πόνος είναι ένα σημάδι για το πού υπάρχει πληγή που χρειάζεται φροντίδα από εσένα. Και όταν τολμήσεις να την κοιτάξεις, τότε είναι που θα καταλάβεις ότι μέσα σου έκρυβες μια δύναμη που ποτέ δεν ήξερες ότι έχεις. Και φυσικά με αυτό δεν θέλω να σου πω ότι ο πόνος είναι καλός και ότι πρέπει να εύχεσαι να πονάς, αλλά μέσα του κρύβει όμως μια δόση αλλαγής, την οποία βέβαια την καταλαβαίνεις σε μακροπρόθεσμη βάση όταν έχεις πάρει την απόστασή σου από την αιτία που σε έκανε να πονέσεις, έχεις ηρεμήσει, δεν βρίσκεσαι σε συναισθηματική φόρτιση και μπορείς πλέον να δεις την κατάσταση πιο καθαρά, ως παρατηρητής θα λέγαμε και όχι ως άμεσα εμπλεκόμενος. Εκεί είναι που αρχίζει η αλλαγή.